Τις ημέρες εκείνες έκαναν σύναξη μυστική τα παιδιά και λάβανε την απόφαση, επειδή τα κακά μαντάτα πλήθαιναν στην πρωτεύουσα, να βγουν έξω σε δρόμους και σε πλατείες, με το μόνο πράγμα που τους είχε απομείνει. Μια παλάμη τόπο κάτω από το ανοιχτό πουκάμισο, με τις μαύρες τρίχες και το σταυρουδάκι του ήλιου, όπου είχε κράτος και εξουσία η Άνοιξη. Η κυβέρνηση αυτή η κυβέρνηση του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας, δεν έχουν κανένα δικαίωμα να καταστρέφουν τις ζωές χιλιάδων ανθρώπων, να δημιουργούν στρατιές ανέργων και φτωχών, να ξεπουλάνε το δημόσιο πλούτο, τις υποδομές και όλα αυτά που είπα πριν, και να βαφτίσουν αυτή την πολιτική ότι είναι σωτηρία για τη χώρα και ότι είναι μονόδρομος. Ευθύς εξ αρχής στη δικιά μας πλευρά είχαμε πει ότι δεν υπάρχουν μονόδρομοι παρά μόνο εκβιαστικά διλήμματα που θέτει η κυβέρνηση για να φοβήσει τον κόσμο, να κάνει την κοινωνία να κλειστεί στο σπίτι της και να μην έχει καμία αντίδραση. Για το πρώτο μνημόνιο, δεν ξέρω αν θυμάστε, μας είχαν πει ότι αν δεν συναυθεί, καταστρέφει τη χώρα. Και το πρώτο μνημόνιο οδήγησε σε καινούργια μέτρα. Δεν παίρνουμε τη δόση, παίρνουμε την τρίτη δόση, πρέπει να υπογράψουμε και άλλα μέτρα για να πάρουμε την τέταρτη, την πέμπτη, την έκτη κτλ. Και πριν από λίγες μέρες υπογράψαμε λοιπόν και το δεύτερο μνημόνιο και τώρα συζητάμε. Θα έρθουν και με την άλλη εβδομάδα ο κ. Βενιζέλος πριν αποχωρήσει ως πρόεδρος του Πασόκ και υπουργός Οικονομικών να φέρει και τις τελευταίες δανειακές συμβάσεις, το οποίο θα τις συνοδεύουν καινούργια μέτρα. Όταν μιλάς για ανάπτυξη, πρέπει να ξέρεις για ποιον την κάνεις και από ποιους προέρχεται και με τι στόχο. Δεν πρέπει να φάει ο κόσμος. Πρέπει. Στην Αθήνα υπάρχουν 20.000 άστεγοι. Τρώνε τα σκουπίδια. Και στον κάμπο της Λάρισσας, και στο δεν ξέρω εγώ το εδώ στην ΕΜΕΑ, σαπίζουν τα πορτοκάλια. Υπάρχουν τάσεις οποίες είναι εδώ και ο κόσμος πεινάει. Είναι δυνατόν. Ο Φιλανδός ο κόσμος ξέρει τι πιστεύει. Ότι τα λεφτά που δίνουν στην Ευρώπη, υποτίθεται για αυτά τα ταμεία συνοχή, στον προπολογισμό, τον ευρωπαϊκό κτλ. Τα παίρνει ένας εργαζόμενος. Αυτό λέει. Εσείς πήρατε τίποτα χρήματα και αυτό το ξέρω. Δεν τα παίρνουν οι τράπεζες στα δάνεια. Δεν τα παίρνουν οι επιχειρηματίες που τους επιδοτούν κάθε μέρα ψηφίζοντας τους νόμους. Που δεν ήταν να τα παίρνει ένας εργαζόμενος αυτά τα δάνεια. Θέλω να πω ότι αυτά τα πράγματα ανατρέπονται. Και ήδη, και γι' αυτό φοβούνται και επιτίθεται στην αριστερά και κλείνω με αυτό, ότι εάν ξεκινήσει από μια χώρα όλο αυτό και υπάρχει μια διαφορετική κυβέρνηση, συμπαρασύρει όλο το οικοδόμημα. Και ακριβώς γι' αυτό επιτίθεται και οι Ευρωπαίοι στην αριστερά που λένε. Ήδη στη Γαλλία η αριστερά την πλησιάζει στα ποσοστά της. Υπάρχουν χώρες οι οποίες μέχρι πριν δεν είχαν αριστερά και αρχίσει και ανεβαίνει. Ορίστε. Αυτό είναι το επόμενο μετά. Εννοείται, γιατί όταν υπάρχει κρίση, ένας κόσμος στο δυτικό πεδίο αυτό έχει δείξει η ιστορία. Έτσι. Αλλά θα έρθω σε λίγο σε αυτό. Ότι ήδη η αριστερά ανεβάζει τα ποσοστά της. Και ήδη κάναμε, και όσο αν θέλετε ως χώρα, όσο ελληνική αριστερά, κάναμε να ασχοληθεί, αν θέλετε, η Ευρώπη και να το κάνει ευρωπαϊκό πρόβλημα το ελληνικό πρόβλημα. Γιατί ουσιαστικά και η ευρωπαϊκή αριστερά να το κάνει ευρωπαϊκό πρόβλημα. Γιατί είναι πρόβλημα του ίδιου του συστήματος και του ίδιου του μοντέλου το οποίο είναι δομημένη όλη αυτή η πολιτική. Οπότε τα πράγματα ανακρέπονται. Δεν θα είναι εύκολα. Ούτε την επόμενη μέρα θα έχουμε εκατομμύρια στους λογαριασμούς, ούτε θα έχουμε μισθούς 3.000 και 4.000 ευρώ. Όμως, όταν θα αποφασίσει ο κόσμος και το πότε βάζει μια άλλη πολιτική, δύσκολο θα είναι, αλλά θα είναι για τον κόσμο εκεί πέρα αυτό. Οι άνθρωποι που ήρθαν από τον Ευρωκόμπι και λένε: παιδιά, θέλω να πάρω την πατάτα σας, να σας δώσουμε την πατάτα. Η πατάτα είναι στις αποθήκες και λέει: τελείωσαν οι μεσάζοντες. Και τη δίνουν κατευθείαν στον κόσμο. Αυτό όμως δεν το κανένα. Πήγαινε η παραγωγή της δράμας και λένε: πάμε όλοι μαζί. Και αν δεν ενισχυθούν τέτοια μοντέλα, μοντέλα εννοώ συνεργασία με τον παραγωγών έτσι, από κάτω, δηλαδή να μαζευτείτε. Είστε εδώ, παραγωγή χίλιοι. Είναι στην Ελασσόνα, ας πούμε, 500 που έχουν κτηνοτρόφοι, 500 κτηνοτρόφοι. Και όλοι μαζί να διεκδικήσουν και καλύτερες τιμές και αγορές να πετύχουν τα προϊόντα τους και ποιότητα. Γιατί εσύ, σαν χώρα, ανταγωνίζεσαι το ποιοτικό σου προϊόν. Δεν έχει καμιά τεράστιες εκτάσεις για να λες που βγάζω τρομερή παραγωγή, ελάτε φάτε. Ποιοτικό προϊόν έχεις. Είτε είναι σταφύλι, είτε είναι τυρί, είτε είναι κρασί, είτε είναι λάδι σε κάποιες περιοχές. Άρα, εκεί πας λέγοντας ότι κοίταξε, εγώ σαν χώρα, σαν περιοχή, έχω προϊόντα τα οποία είναι ποιοτικά, ανταγωνιστικά,
μοναδικά σε όλο τον κόσμο, γιατί έχει αυτό το προϊόν το οποίο είναι ένα πρώτο για τη δικιά σου περιοχή. Και με αυτόν τον τρόπο συλλογικά και μέσα από του συμμετοχικού άλλου τύπου πάντω, όχι αυτού. Και με ομάδες παραγωγών μπορεί να διεκδικήσει και καλές τιμές και αγορές του εξάρτητες. Δηλαδή ότι υπήρχαν πράγματα και αγρότες με έναν τρόπο καλλιέργησαν, μάλλον οι κυβερνήσεις ήδη καλλιέργησαν πελατειακές σχέσεις στην Ήπεθρο, σου υπάρχει μια επιδότηση και κάτσε. Ή μπαίνει όλο αυτό το μεγάλο το κομμάτι τώρα με τα φωτοβολταϊκά που σου λέει: κοίταξε, να μην έχει ενώ έχει παραγωγική γη, πήγαινε σπίτι με φωτοβολταϊκά, έτσι για να. Και κάτσε. Αυτό είναι. Τι θα τρώνε καθρέφτες. Θέλω να πω ότι δεν περιμένουμε να μας χτυπήσει το πρόβλημα στην πόρτα μας. Δηλαδή, εμένα με ενδιαφέρει το γεγονός ότι κάποιος απολύεται. Με ενδιαφέρει που κάποιος δεν έχει να φάει, θα το σπίτι. Για να κλείσουμε τη συνάντηση, νομίζω ότι εμείς αυτό που επιφυλασσόμαστε είναι να ξανακάνουμε αντίστοιχη ανοιχτή εκδήλωση. Εκ των πραγμάτων, ο κόσμος της αριστεράς σε περίοδους κρίσης ενεργοποιείται ούτως ή άλλως, γιατί πάντα υπάρχει συγκεκριμένη ευαισθησία. Το ενδιαφέρον είναι ότι φαίνεται να ευαισθητοποιείται για τους κόσμους και δεν είναι η εντύπωση αυτή, δεν βγαίνει μόνο την ΕΜΕΑ, δεν είναι γενικότερα. Και τα συνέπεια από το να βγούμε έξω και να πάμε καθένα στο σπίτι μας και να κλειστούμε στους 4 τοίχους, να συγκροτήσουμε ομάδες ανθρώπων οι οποίοι βοηθούν ένας τον άλλον και βοηθούν και τις ώρες που έχουν μεγαλύτερη ανάγκη. Και φυσικά, ας μου επιτραπεί να κάνω ένα σχόλιο, ότι έχουμε και το φυσικό κίνδυνο που ενδυμεί στην Ελλάδα τον τελευταίο καιρό, με αποφασιστικότητα. Γιατί αν είμαστε πολλοί, δεν μπορούν 15 αλικάρμουρες να κάνουν επέλαση. Και είναι ευθύνη και τη δική μας κοινωνία. Τι να κάνουμε, εδώ μας χτύπησε, εδώ πρέπει να αντιμετωπιστούν. Ήρθα εδώ στην ΕΜΕΑ μετά από πρόσκληση και της τοπικής οργάνωσης. Είχαμε την ευκαιρία να επισκεφτούμε και τον Εμπορικό Σύλλογο και τον Αγροτικό Συνεταιρισμό εδώ της ΕΜΕΑς. Έγινε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Νομίζω ότι αυτό που λείπει περισσότερο απ' όλα είναι το να μπορέσει έναν κόσμο να μιλήσει, να πει τα ζητήματά του, να τα προβάλλει, να δούμε τι υπάρχουν στα χωριά, σε ολόκληρες τις πόλεις, τι ζουν οι άνθρωποι και στην επαρχία, αλλά τι ζουν στην καθημερινότητά τους. Έχει πολύ μεγάλη σημασία, όχι μόνο να το. Πώς να το πω, έχει πολύ μεγάλη σημασία να ακούμε καταρχήν τι λέει ο κόσμος. Και δεύτερον, έχει πολύ μεγάλη σημασία και αυτά τα πράγματα που γίνονται εδώ, με την άμεση επαφή, γιατί μπαίνει και ένα άλλο, αν θέλετε, στοιχείο ενημέρωσης, που δεν είναι μόνο τα καράλια των 8, αλλά είναι η άμεση κουβέντα, το να ακούσει διαφορετικά πράγματα, το να μπει σε μια διαδικασία διαφορετικής αναλυτικής πρότασης. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω και τον κόσμο που ήρθε και την οργάνωση που με κάλεσε εδώ και ελπίζω και από τη δικιά μας πλευρά πραγματικά να μπούμε σε μια διαδικασία να διεκδικήσουμε ένα καλύτερο μέλλον για τη ζωή μας.